Τι είναι αυτό? Με σπόρνα με έβγαλε σε ζούγκλα. Ωραία. Τι είναι αυτό εδώ? Θα μου πεις, εντάξει, μια χαρά. Κάπως φυσιολογικά, αλλά αυτό το πράγμα τι είναι? Τι είναι αυτό? Εστερικίζομαι όπου θέλετε. Δεν το χτίσα εγώ, το βρήκα. Η είσοδος που είναι? Τι είναι αυτό? Μα πώς? Εδώ ήτανε. Ναι. Μα πώς?